Γεια σας παιδιά, εδώ Greek Gamer και σήμερα παίζουμε αγκάριο. Θα κολλάει λίγο, δεν πειράζει. Anyway, ας βάλουμε το όνομά μας και θα ονομάσω το αγκάριο. Φυσικά θα βάλω nickname. Άχρηστος. Πάμε. Κολλάει πολύ βασικά, λίγο. Ηρεμείς. Χάσαμε κατευθείαν, δεν πειράζει. Οκ, ένας φασκουλίκι να πάρει. Είσαι βασικά είσαι μεγαλύτερος, μόνο το καλύτερο. 1, 2, 3. Όχι! Οκ, παίρνω από εδώ. Εμείς να δούμε. Είμαστε 68 θέσεις στο leaderboard. Έλα. Σε φάγα σκουλίκι, έλα πίσω. Έλα πίσω. Ναι, τον έφαγα. Καλά τα πάμε. Ναι. Όχι. Πάρει, λαγκάρει πολύ. Καμώτο, μη λαγκάρεις τόσο. Sorry που λαγκάρει τόσο, ωραία. Φάγαμε κι άλλο. 50, οκ. Ας τους αυτούς να τρώνε. Εμείς να παίρνουμε τα μικρά. Όχι εσύ πάλι είσαι μεγάλος. Μη, άσε με. Να σε φάω. Σε φάγα κρίδα. Σκουλίκι. Έλα πίσω. Έλα μην τρέχεις. Κάτι λίγο. Μην τρέχεις. Μην φεύγεις. Να πάρει άστο. Έλα σου εδώ, έλα σε φάω. Όχι από εκεί. Όχι, όχι. Έλα. Ωραία φίλε. Σε φάγα. Έλα ρε, poker face. Όχι. Έλα ρε για λίγο. Τι θέση είμαστε. Οκ. Οπα. Να πάρει δεν σε πιάσα. Χαρήκα τζάμπα. Yeah, σε πιάσα. Yeah, τα πάμε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω. Και είμαι αισιόδοξος ότι δεν θα το φάμε αυτό. Όχι. Μην κολλάς. Ο λόλ να σου φάω. Έλα λόλ. Να πάρει μη λακάρεις. Μη λακάρεις. Καμώτο. Κουνήσου. Sorry γι' αυτό. Γεια σας και πάλι παιδιά. Συγγνώμη για αυτό που έγινε και τώρα γαμώτα είμαστε πάλι από την αρχή. Ωραία φίλε. Μη φας, άσε με. 1, 2. Οκ. Κοίτα ρε φίλε πως κολλάει ρε τα νεύρα μου. Παιδιά αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Και sorry για αυτό. Ναι. Αυτό. Bye.